Έχουμε τη χαρά να έχουμε στο στούντιο τον πρόεδρο του Συνδέσμου Παραγωγών Ενέργειας με Φωτοβολταϊκά, τον κύριο Κώστα Δανειλίδη. Καλώς ήρθατε, κύριε Δανειλίδη. Καλησπέρα. Λοιπόν, λέγαμε για τον Πρωθυπουργό στην τελευταία, στην διακαναλική του συνέντευξη, 15 λεπτά μίλα για την πράσινη ανάπτυξη. Και όντως η κυβέρνηση λέει προτεραιότητα. Απ' την άλλη, έχουμε παρακολουθήσει στον τύπο ότι έχει περάσει από τα 40 κύματα αυτή η υπόθεση με τα φωτοβολταϊκά. Η κυβέρνηση αρχικώς βγήκε και είπε, δηλαδή, και δεν είναι μόνο η σημερινή κυβέρνηση, να μην το πάρουμε κομματικά ή αντικυβερνητικά, γιατί και η προηγούμενη κυβέρνηση, από ό,τι ξέρω, είχαν επιχειρήσει κάποια στιγμή. Δηλαδή, από τη μία η πολιτική λένε πράσινη ανάπτυξη και ονειρευόμαστε όλοι κατά πράσινα λιβάδια και να τρώμε όλοι με ξά κουτάλια. Και όταν πας στην πραγματικότητα, είτε έχει απίστευτα προβλήματα με τη γραφειοκρατία, λέγαμε εμείς πριν, να κρίνει ο δήμαρχος, ξέρω εγώ, κάθε δήμαρχος, ο κάθε κοινοτάρχης, αν το φωτοβολταϊκό του αρέσει ή δεν του αρέσει. Συγγνώμη, τι είναι αυτός για να κρίνει, δηλαδή, κανένα ειδικός, να το καταλάβουμε. Με αποτέλεσμα να έχει γίνει και πιάτσα και ταρίφα, ρίξε τόσα στο Δήμο για να πάρει την άδεια. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερο θέμα. Η εκάστοτε κυβέρνηση, η πολιτεία, το κράτος, αυτό που λέμε το μεγάλο ασθενή στην Ελλάδα, είπε ότι θα δίνω επιδοτήσεις με ένα νούμερο. Πήγαν οι άνθρωποι, κάνανε επενδύσεις. Μετά ήρθε ο υπουργός, η ΡΑΕ λέει: Α, τελικά λέει, είναι πολύ ακριβό, δεν μπορεί να πληρώνει η ΔΕΗ τόσα, δεν ξέρω εγώ με ποιο σκεπτικό τέλος πάντων. Υπαναχώρησαν σε αυτό που είπαν. Είπαν ότι θα μπει στον αναπτυξιακό νόμο. Μετά άλλαξε ο αναπτυξιακός νόμος. Μετά ξέρω ότι προσφύγατε κι εσείς, κάνατε κάποιες αγωγές κτλ. Έπειτα πληροφορηθήκαμε ότι τελικά επανήλθαν οι τιμές της κιλοβατόρας, αλλά βρήκαν κάποια τρίκ εκεί φορολογικά. Μας τα εξηγείτε όλα αυτά, κύριε Δανειλίδη, να καταλάβουμε, μας κοροϊδεύουν ή δεν μας κοροϊδεύουν. Δηλαδή, όντως το εννοούν ότι βοηθάνε την πράσινη ανάπτυξη ή όχι. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και τη συμμετοχή μας στην εκπομπή. Δύο λόγια να πω για το Σύνδεσμο Παραγωγών. Είναι ένα σύνδεσμο που αποτελείται από εταιρείες οι οποίες είναι παραγωγή ενέργειας από φωτοβολταϊκά συστήματα. Που σημαίνει ότι τα μέλη μας είναι εταιρείες που λειτουργούν φωτοβολταϊκά πάρκα. Η ικανή και αναγκαία συνθήκη εγγραφής στο ΣΠΕΦ είναι να έχεις ένα συνδεδεμένο και σε λειτουργία φωτοβολταϊκό πάρκο. Και το κάνουμε αυτό για να υπάρχει μια ομοιογένεια στον τρόπο σκέψης και αντίληψης των μελών μας. Με γνώμονα λοιπόν ότι είμαστε πραγματική παραγωγή που αντιμετωπίζουν όχι θεωρητικά προβλήματα, αλλά προβλήματα επιχειρηματικότητας που τα ζούμε, τα βιώνουμε, γιατί έχουμε ήδη επενδύσει κάποια κεφάλαια σε αυτή την ιστορία. Πριν, όπως το είπατε κι εσείς, υπήρχαν κάποια κίνητρα τα οποία δίνονται στους επενδυτές, σε κάθε επενδυτή, όχι μόνο το φωτοβολταϊκό, σε κάθε επενδυτή, δίνονται κάποια κίνητρα από την χώρα για να μπορεί να μπει σε μια επιχειρηματικότητα. Τα κίνητρα τα οποία ίσχυαν παλιότερα, όπως αναφέρεστε, πριν από τον νόμο που ψηφίστηκε τον Ιούνιο, ήταν συγκεκριμένα. Υπήρχαν κάποιες γενναιόδορες τιμές κιλοβατόρας, οι οποίες κατά πολλούς ήταν και ακριβές. Οι οποίες βέβαια όταν μπαίνανε σε ένα business plan, σε ένα οικονομικό μοντέλο για μια επιχείρηση, έβγαζε μια συγκεκριμένη απόδοση της επένδυσης, η οποία ήταν αρκετά, να το πω, ελκυστική, διότι υπήρχαν κίνητρα υψηλής τιμής κιλοβατόρας, υπήρχε υψηλή ηλιοφάνεια στη χώρα, η οποία είναι αναμφισβήτητη, και υπήρχε και ένας υποτιθέμενος αναπτυξιακός νόμος. Και λέω υποτιθέμενος γιατί είναι πολύ λίγες εταιρείες που ακόμα και σήμερα, μετά από 4 χρόνια που έχουν ξεκινήσει οι πρώτες αιτήσεις για φωτοβολταϊκά, έχουν πάρει χρήματα το αναπτυξιακό νόμο. Θέλω να το τονίσω αυτό. Ο αναπτυξιακός ήταν μια πανάκια η οποία δούλεψε για πάρα πολλούς μήνες, θεωρητικά, αλλά στην πράξη ελάχιστες εταιρείες καταφέραν να πάρουν επιδότηση. Γι' αυτό και λοιπόν, σαν σύνδεσμο, όταν τέθηκε το θέμα από την κυβέρνηση τη συγκεκριμένη και από την Υπουργό, την κυρία Μπυρμπίλη, ώστε να μειωθεί η τιμή της κιλοβατόρας από τα 40 και τα 45 cents 20% κάτω, δηλαδή να πάνε σε 32 cents, το οποίο σήμαινε καταστροφή για τα επιχειρηματικά σχέδια. Και να εξηγήσω γιατί. Διότι ένας επενδυτής ο οποίος ξεκινάει ένα σχέδιο πριν από 3 χρόνια και θέλει να το καταλήξει κάποια στιγμή για να το βάλει σε λειτουργία, και έχει ήδη ξοδέψει ένα μέρος από την ιδέα συμμετοχή. Και υπόθηκε πριν από τον κύριο από την Eurobank ότι γενικά για να μπει σε μια επιχειρηματικότητα πρέπει να υπάρχει μια ιδέα συμμετοχή κτλ. Για να πάρει τον τραπεζικό δανεισμό. Αν λοιπόν εσύ έχει ξοδέψει το κομμάτι τη ιδέα συμμετοχή σου και ίσως έχει καταθέσει και αίτηση στο αναπτυξιακό και η τιμή τη κιλοβατόρας πέσει ξαφνικά 20%, αυτό σημαίνει δύο πράγματα, κύριε Θωμάκο. Πρώτον, ότι το έργο πια δεν είναι βιώσιμο για το αναπτυξιακό, άρα απορρίτεσαι. Και δεύτερον, δεν μπορεί να πάρει τραπεζικό δανεισμό. Άρα ουσιαστικά θα αντιμετωπίζουμε το εξής φαινόμενο: να χαλάγαμε όποια ιδέα συμμετοχή είχαμε χαλάσει μέχρι εκείνη τη στιγμή και τα έργα μας να καταστραφόντουσαν. Για το λόγο λοιπόν αυτό, προβήκαμε σε κάποιες ενέργειες νομικής φύσεως, οι οποίες τελικά από την κυρία Υπουργό ακούστηκαν, μας κάλεσαν, συζητήσαμε, και αυτό τελικά που καταλήξαμε ήταν να μην μειωθεί η τιμή της κιλοβατόρας, να μείνει στα πλαίσια που ίσχυε από τον περσινό νόμο του 2009, προκειμένου να ολοκληρωθούν με επιτυχία τα επιχειρηματικά αυτά σχέδια. Εμείς βέβαια είχαμε τότε σαν σύνδεσμος και σαν παραγωγή
κάνοντας μια μελέτη οικονομοτεχνική και λέγοντας ότι ναι, εντάξει, η απόδοση μας ας είναι όχι αυτή η πανύψηλη που λέμε ότι θέλουμε να έχουμε, ας είναι μια, αν θέλετε, ευρωπαϊκού τύπου απόδοση, όπως ισχύει στην Ιταλία, στη Γερμανία κτλ. Όμως στην πορεία κάτι άλλαξε. Κάτι άλλαξε το οποίο μας άλλαξε και εμάς τα νούμερα. Που ήταν η αύξηση της φορολογίας που τέθηκε στις επιχειρήσεις, ειδικά στις επέκτησεις ανώνυμες εταιρείες, όπου ουσιαστικά, όπως τα γνωρίζετε σήμερα, τα μερίσματα φορολογούνται πια με 40 και 45%. Οπότε η απόδοση των φωτοβολταϊκών συστημάτων δεν είναι αυτή που ήταν. Άρα ουσιαστικά εμέσως καταλήξαμε να έχουμε, αν θέλετε, πιο χαμηλές προσδοκίες πια για τις επενδύσεις μας. Γιατί τα μερίσματα, δηλαδή οι αποδόσεις, λέτε υπό την έννοια ότι είναι σαν μέρισμα αυτό, έτσι, οπότε φορολογείται. Εσείς αν είχατε κάνει μια επιχειρηματικότητα φωτοβολταϊκών, δεν θα θέλετε κάποια στιγμή να παίρνετε τα κέρδη σας. Όταν λοιπόν τα πάρετε από την εταιρεία, αυτό σημαίνει ότι τα μερίσματα αυτά θα φορολογηθούν επιπρόσθετα έτσι, και η συνολική φορολογία θα φτάσει 40%. Άρα λοιπόν ακούμε τον Πρωθυπουργό να λέει, και τα λέω εγώ αυτά βεβαίως, ότι η πράσινη ανάπτυξη, αλλά όταν φορολογούνται όλες οι επιχειρήσεις τα μερίσματα με 40% και λέγαμε προχθές, συζητάγαμε εδώ με τον κύριο Σίνο και λέγαμε για τις επιχειρήσεις. Λοιπόν, και φορολογείται η ελληνική επιχείρηση. 25% λοιπόν αρχικά, 25%, ενώ 10% είναι στη Βουλγαρία κτλ. Αμέσως. Μετά έχει τη δυνατότητα ο εφοριακός να σου ρίξει τα έξοδα, παρότι τα έξοδα έχουν 23% ΦΠΑ, δηλαδή ποιο είναι το κέρδος. Δηλαδή έχει πάρει και από εκεί 23% φόρο το κράτος. Σου ζητάει προκαταβολή από την επόμενη χρονιά, το 80% του φόρου της επόμενης χρονιάς. Αν την επόμενη χρονιά είσαι ζημιογόνος και πας και ζητείς επιστροφή, αρχίζουν οι εκβιασμοί, θα σου κάνω έλεγχο κτλ. Άρα στην ουσία έχεις πληρώσει και της επόμενης χρονιάς το φόρο. Μετά έχεις ένα 40% στα μερίσματα, μετά έχεις και ένα 5% σαν φυσικό πρόσωπο. Δηλαδή... Καταρχάς, και να μην παρεξηγηθούμε, εγώ θα αναγνωρίσω ότι η πολιτική ηγεσία πλέον έχει την πολιτική βούληση για να εντάξει τα φωτοβολταϊκά, αν θέλετε, στην πράσινη ανάπτυξη. Αυτό δεν ίσχυε παλιότερα. Τα φωτοβολταϊκά μέχρι και πριν από το Μάρτιο που πέρασε ήταν παντελώς απόντα από τον ενεργειακό σχεδιασμό της χώρας, από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτό έχει αλλάξει. Υπάρχει αυτή τη στιγμή με τον νόμο, το τελευταίο, ένα συγκεκριμένο κομμάτι του ενεργειακού σχεδιασμού που αφορά φωτοβολταϊκά συστήματα. Αυτό λοιπόν ήταν μια πολιτική βούληση της κυβέρνησης για να τα εντάξει στο ενεργειακό σχεδιασμό. Και αυτό ήταν κάτι θετικό. Από εκεί πέρα, σαφώς υπάρχει και πολιτική βούληση στα επίπεδα του Πρωθυπουργού που λέτε και των Υπουργών του, προκειμένου αυτά τα πράγματα να περπατήσουν. Το πρόβλημα που εστιάζω εγώ είναι ότι πέρα από την πολιτική βούληση, η Ελλάδα είναι δυσκίνητη χώρα, ο μηχανισμός της είναι πάρα πολύ δύσκολος και εκείνη που παλάει. Αυτό θα σας ρωτήσω πρακτικά. Δηλαδή, εγώ από ό,τι ξέρω, και μας τα λένε οι άνθρωποι εδώ επενδυτές. Δύο είναι τα προβλήματα. Το ένα ζήτημα είναι αυτό, όπως είπατε, με τα κίνητρα και τη φορολόγηση κτλ. Και το δεύτερο είναι η γραφειοκρατία. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ξεκινάγανε να κάνουν ένα φωτοβολταϊκό και θέλανε περιβαλλοντικές άδειες, πολεοδομικές, ο δήμαρχος, ο παραδήμαρχος, ο αντιδήμαρχος. Κατέληγαν να πρέπει να μαζέψουν 60 υπογραφές. Να έχει ο καθένας άποψη, όποιος τον ενοχλούσαν τα πάνελ ή δεν τον ενοχλούσαν, να πηγαίνει στην πολεοδομία να καταγγέλει.